Το τάμα του Κωνσταντή. «Δώσε μου την ευχή σου, γερόντισσα», ακούστηκε να ψελίζει με το χάραμα ο Κωνσταντής. Το αμούστακο παλικάρι έλαμπε σαν ήλιος, λες, καθώς φιλούσε τα ροζιασμένα χέρια της γιαγιάς του. «Πάω να κάνω το τάμα μου στο γιο σου και θειό μου Αθανάσιο Διάκο. Πάνε με την ευχή του Θεού και της Παναγιάς Κωνσταντή μου», και βγάζοντας ένα δεμάτι από τον κόρφο της του είπε: «Τούτο το εργόχειρο άρχισε να το κεντώ με τα χέρια μου και το πότισα με τα δάκρυά μου, σαν έμαθα τα μαντάτα από την Αλαμάνα. Σαν φτάσει στον τόπο όπου τα βέβαιλα χέρια της Τουρκιάς πήραν του γιού μου τη στερνή πνοή, άπλωσε αυτό το υφαντό και σκέπασε το χώμα που ποτίστηκε με το αίμα του. Θα το κάνω, γερόντισσα, το τάζω σε σένα, στη χείρα μάνα μου και στην ηρωική ψυχή του αδερφού της Αθανάσιου. Πρώτα Θεός, θα το κάνω». Λίγο πιο πέρα έστεκε η μάνα του, ίδιο σκαρί, ίδια λεβέντικη κορμοστασιά με αυτή του αδερφού της. «Πάρε του εδώ το καριοφύλι», του είπε. «Το φύλαγε ο Μακαρίτης ο πατέρας σου για σένα». Και φιλώντας το συμπλήρωσε: «Τα βόλια του ήταν φίδια φαρμακερά για τους Τούρκους. Ας είναι η ασπίδα σου εκεί που θα πας. Αυτό και η μάνα Παναγιά». Ξεκίνησε για το δύσκολο ταξίδι του ο Κωνσταντής. Ο δρόμος του δεν ήταν μακρύς, δεν ήταν πολλά τα χιλιόμετρα που χώριζαν τη Μουσουνίτσα από το γεφύρι της Αλαμάνας. Η μανία του Ομέρ Βριώνη όμως για τους 9.000 που έχασε από τους 1.500 του Διάκου δεν άφηνε γρεκό για γρεκό ζωντανό σε εκείνα τα περάσματα. Πέρασαν μέρες αγωνίας και κόπου. Το κάθε βήμα του Κωνσταντή έκρυβε θάνατο, μα αυτός περπατούσε αγέροχα, κρατώντας με το δεξί του χέρι το καριοφύλι του πατέρα του και με το αριστερό το σταυρό που κρέμονταν από το νεανικό του στήθος. Λίγες ώρες τον χώριζαν πια από τη θρυλική Αλαμάνα όταν άκουσε ένα ψίθυρο. Κοίταξε προσεκτικά γύρω του. Κάπου εκεί, σε μια θυμονιά, διέκρινε τη μορφή κάποιου. Πλησίασε διστακτικά. Ήταν ένα παλικάρι ίσα με 15 ετών, καλά κρυμμένο πίσω από τους θάμνους. «Τι κάνεις εδώ, μοναχός σου?» τον ρώτησε ο Κωνσταντής. «Περιμένω διαβάτες σαν και σένα για να τους προειδοποιήσω», είπε το παιδί. «Λίγο πιο κάτω οι Τούρκοι έχουν στήσει ενέδρα. Όποιος κάνει πως περνάει, βρίσκει φρικτό θάνατο. Έλα, κάτσε εδώ κοντά μου, σε λίγο θα έρθει ο αδερφός μου ο Σαράντης να φυλάξει καραούλι και εμείς θα μπορέσουμε να πάμε στη Μονή. Νάτος, τον βλέπω κιόλας να έρχεται», είπε και σύρθηκε προς το μέρος του αδερφού του. Αφού του μίλησε, έγνεψε στον Κωνσταντή να τον ακολουθήσει. «Έλα, πάμε στο μοναστήρι του Αγιάννη να συναντήσουμε τους υπόλοιπους. Εγώ είμαι ο Νικήτας». «Και εγώ ο Κωνσταντής». «Τι σε φέρνει στα μέρη μας αυτόν τον καιρό, δεν έμαθες τα νέα για τη μάχη?» ρώτησε ο Νικήτας. «Τ' άμαθα, και αυτός είναι ο λόγος που με φέρνει εδώ. Το έκανα τάμα να έρθω να προσκυνήσω το χώμα που έπεσε ο θειός μου Αθανάσιος Διάκος», είπε περήφανα το 20χρονο παλικάρι. «Ώστε είσαι ανιψιός του οπλαρχηγού?» ρώτησε έκπληκτο το παιδί. «Ξέρεις, εδώ χειροτονήθηκε Διάκος και πριν γίνει πρωτοπαλίκαρο του Ανδρούτσου μας δίδασκε τις γραφές». «Χαρές που θα κάνουν οι άλλοι. Έλα, θα σε πάω στο κελί του». Τον οδήγησε στη Μονή. Γύρω στα 30 παιδιά από 10 ως 17 χρονών κρυβόντουσαν στο κελάρι του μοναστηριού. «Ποιος σας προσέχει εδώ?» ρώτησε ο Κωνσταντής. «Κανένας πια», απάντησε πικρά ο Νικήτας. «Ο ηγούμενος με τον Αθανάσιο Διάκο, τον καπετάνιο Πανουριά και τον Ισαΐα Σαλώνων έπεσαν ηρωικά στο γιοφύρι. Εμάς δεν μας άφησαν να πάμε. Μας πρόσταξαν να μείνουμε εδώ κρυμμένοι. Τα γράμματα είναι πιο δυνατά όπλα από τα τουφέκια, μας είπαν. Καθίστε να μελετήσετε τις γραφές και όταν έρθει η ώρα θα πάρετε και τα καριοφύλια στα χέρια σας». Ακούσαμε το παράγγελμά τους. Πάνε τώρα 3 μήνες που έπεσαν και δεν τολμήσαμε ούτε τους νεκρούς μας να πάμε να θάψουμε. Κάθονται εκεί κοντά λυσασμένα σκυλιά θα ρίξει οχθρή και όποιον γρεκό ζυγιάσει τον βρίσκει η ίδια μοίρα με τα παλικάρια μας. Το τάμα σου πρέπει να περιμένει. Μα ως να έρθει η ώρα εκείνη, αν το λέει η καρδιά σου, έχουμε εδώ ανάγκη τη βοήθειά σου. Αν είναι αυτό το θέλημα του Θεού, θα περιμένει το τάμα. Πάνε με τώρα στο κελί του Διάκου, είπε αποφασιστικά ο Κωνσταντής.
Οι μήνες κυλούσαν γοργά στο μοναστήρι του Αγιάννη. Πήρε να μπαίνει ο χειμώνας. Ο Κωνσταντής, σαν μεγαλύτερος, μάζευε τα παιδιά και τους δίδασκε ελληνική ιστορία και γραφή. Το ρουμελιώτικο κρύο έτσουζε τα παιδικά σώματα, μα τα ελληνικά γράμματα τους ζέστηναν την καρδιά και τους πήρωναν τη θέληση για ελευθερία. Όπου κι αν βρεθείτε, να μην ξεχάσετε ποτέ τον ένδοξο τούτο τόπο και τους ήρωές του, τους είπε κάποια μέρα ο Κωνσταντής. Από τα π.Χ. χρόνια που οι 300 του Λεωνίδα κατατρόπωσαν τους Πέρσες, μέχρι και τα τώρα που τα μιλιούνια του Βριώνη δέχτηκαν φοβερό πλήγμα από μια χούφτα γενναίους Έλληνες. Τον αγαπάει τον τόπο ο Θεός, παιδιά μου, αναστέναξε το παλικάρι. Ξαφνικά, ένας δυνατός χτύπος στην αυλόπορτα του κόψε την ανάσα. «Ανοίξτε, γιαούριδες! Είναι μέσα κανείς?» Ακούστηκε απειλητικά μια φωνή. «Μη σκιάζεστε», πρόσταξε ο Κωνσταντής. «Είναι οι Τούρκοι που στρατοπεδεύουν στην Αλαμάνα. Φαίνεται πως η πείνα τους έφερε ως εδώ για να βρουν τίποτα στο κελάρι. Δεν ξέρουν ότι είμαστε εδώ. Αρπάξτε τα τουφέκια και μη βγάλετε μιλιά». Ο κρότος της πόρτας που έσπασε και οι άγριες φωνές των βαρβάρων τρύπησαν σαν ορφέα τις παιδικές καρδιές. Από τη χαραμάδα ο Κωνσταντής μπορούσε να διακρίνει γύρω στους 50 ποδάφτους να περιφέρονται με τις χαντζάρες τους στην αυλή. Με σιωπηλά νοήματα τους χώρισε σε ομάδες. Οι μεγαλύτεροι ανέβηκαν επάνω. Οι μικρότεροι έμειναν πίσω του. Πήρε το καριοφύλι του πατέρα του στο χέρι. «Παναγιά μου, βοήθα μας», ψέλισαν τα χείλη του. Με μια δυνατή σπροξιά άνοιξε την πόρτα. «Ρίξτε!» έδωσε δυνατά το σύνθημα. Τα βόλια άρχισαν να σκίζουν τον αέρα. Οι εχθροί βρέθηκαν στη μέση της μονής περικυκλωμένοι. Πριν καταλάβουν τι είχε συμβεί, άρχισαν να πέφτουν ένας-ένας. Ο Κωνσταντής έκλεισε τα παιδιά μέσα στο κελάρι και βγήκε να ελέγξει την κατάσταση. Οι Τούρκοι κοίτονταν νεκροί στον αυλόγυρο. Ξαφνικά κάποιος από αυτούς μισολιπόθυμος σήκωσε το τουφέκι του και πυροβόλησε. «Πίσω σου, Κωνσταντί!» ακούστηκε η φωνή του Σαράντη. 2 βόλια τον βρήκαν στην πλάτη. Ο Σαράντης ανταπέδωσε τα πυρά. «Χτυπήθηκε ο Κωνσταντής!» φώναξε. Ο Νικήτας έτρεξε κοντά του. «Πρέπει να πάρετε τους μικρότερους και να φύγετε. Ο δρόμος για το Μεσολόγγι είναι ανοιχτός. Τώρα που βγήκαν και αυτοί από τη μέση θα είστε ασφαλείς. Πάρτε τα τρόφιμα και κινήστε τώρα κιόλας», διέταξε το λαβωμένο παλικάρι. «Εσύ τι θα κάνεις?» ρώτησαν τα 2 αδέρφια. «Έχω το τάμα μου ανεκπλήρωτο ακόμα. Η Αλαμάνα άδειασε. Ώρα να το κάνω», απάντησε με δυσκολία. Τα παιδιά μαζεύτηκαν και σε λίγο ξεκινούσαν για το Μεσολόγγι. «Παναγιά μαζί σας, ώρα καλή», ευχήθηκε ο Κωνσταντής και κίνησε και αυτός τον δικό του δρόμο. Καθώς πέρασαν 2-3 ώρες, οι δυνάμεις του άρχισαν να τον εγκαταλείπουν. Από τις ανοιχτές πληγές του το αίμα έρεε άφθονο. Η πυρωμένη καρδιά του όμως του φτέρωνε τα πόδια. «Το τάμα», έλεγε ξανά και ξανά, «το τάμα». Με τη βοήθεια του Θεού έφτασε έπειτα από ώρα στο γεφύρι της Αλαμάνας. Γονάτισε και αφού φίλησε το ηρωικό χώμα πήρε να ξεδιπλώνει το υφαντό της γιαγιάς του. Το πίθωσε κατά γης, το στήριξε με 4 πέτρες και άρχισε να διαβάζει τα κεντημένα γράμματα. Εδώ βρίσκεται ο Αθανάσιος Διάκος που 33 χρονών παρέδωσε το πνεύμα του στη μάνα Παναγιά και στη μάνα Πατρίδα στις 22 Απρίλη 1821. Τα μάτια του Κωνσταντή βούρκωσαν, μα συνέχισε να διαβάζει τις λέξεις του υφαντού. «Καταραμένο το σουβλί που σαν εξιάτικη αυλή τα σωθικά σου σκίζει. Καταραμένη κι η φωτιά που με την πύρινη μιλιά τη μοίρα σου ορίζει. Με ευλογημένη σου η πνοή που σαν την άφησε στερνή πλημμύρισε ταγιάζει. Και ευλογημένη τούτη γη που πιότερο ελληνική απ' το αίμα σου φαντάζει». Τα τελευταία αυτά λόγια τα διάβασε με μεγάλη δυσκολία το νέο παλικάρι. «Το κάνα το τάμα μου, Θεέ μου. Τώρα τάξε μου κι εσύ πως θα έρθεις να με παραλάβεις για τον παράδεισο». Και λέγοντας αυτά τα λόγια έκλεισε τα μάτια του και ακούμπησε το κεφάλι του πάνω στο χώμα.
στο χώμα το ελληνικό, στο χώμα το αγιασμένο, στο χώμα που ποτιζόταν πάλι από το αίμα ενός ήρωα.